το 1-0 με το 2-1 και έτσι έμεινε στο 2-2 με τη Βόρεια Κορέα. Εδώ βλέπουμε πάλι τις φάσεις από τα γκολ που έκριναν το αποτέλεσμα αυτής της φιλικής αναμέτρησης. Το πρώτο εδώ με τον Κατσουράνη, νομίζω στο καλύτερο έτσι κομμάτι της εθνικής ομάδας. Εδώ είναι η σοφάριση από τους Βορειοκορεάτες με το σουτ του Τζόγκ, μακρινό σουτ έξω από την περιοχή. Έκανε το 1-1 με αυτό το γκολ στο 23 η εθνική, που και στο δεύτερο ημίχρονο ξεκίνησε με γκολ. Εδώ από πολλές κάμερες, στις οποίες έγινε η κάλυψη, το γκολ της ισοφάρισης, το 1-1 δηλαδή της Βόρειας Κορέας. Στο 23 έγινε το 2-1 εδώ με το φάουλ του Καραγκούνη και το κοντινό πλασέ του Χαριστέα που έπιασε στον ύπνο την άμυνα της Βόρειας Κορέας. Ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Χαριστέας που μπήκε στο παιχνίδι στη θέση του Σαμαρά και έκανε δίδυμο με τον καπετάνο, θυμίζω έφυγε και ο Γκέκας. Όμως και αυτό το γκολ δεν κατάφερε η εθνική να το κρατήσει για πολύ, καθώς σοφαρίστηκε σε 2-2 με ένα καταπληκτικό, ένα πανέμορφο γκολ από τον Τάεσε Τζόγκ, που πέτυχε το δεύτερο προσωπικό του και νομίζω το καλύτερο της βραδιάς. Λίγο αργότερα στο 52, μια έξοχη ατομική προσπάθεια, αφού εκμεταλλεύτηκε αυτή τη μακρινή μεταβίβαση, απέφυγε το Σπυρόπουλο, νίκησε και τον Τζόρβα